Κατά την Τριασική περίοδο, πριν από 200 περίπου εκατομμύρια χρόνια, όλες οι Ήπειροι ήταν ενωμένες σε μια υπερήπειρο, την Παγκαία, που βρεχόταν από τον ωκεανό της Τιθίος. Την εποχή αυτή, ένα μεγάλο μέρος της κεντρικής και βόρειας Ελλάδας, από τη σημερινή Αλβανία και την πρώην Ιουγκοσλαβία μέχρι νότια στην Αύπακτο και τη Λαμία, σκεπαζόταν από ένα ολόκληρο πέλαγος, τον λεγόμενο ωκεανό της Πίνδου. Στο βυθό αυτού του ωκεανού βρίσκονταν 4 υποθαλάσσια ηφαίστεια, τα οποία έμοιαζαν περισσότερο με ρήγματα που είχαν στις παρυφές τους κρατήρες. Μετά από εκρήξεις των ηφαιστείων αυτών, αναδύθηκαν τα σημερινά βουνά του Κόζιακα, της Όθριος, της Σίτης και του Καλλιδρόμου, και ο ωκεανός της Πίνδου σταδιακά εξαφανίστηκε πριν από 84 εκατομμύρια χρόνια. Κατά τη διάρκεια του Καινοζωικού αιώνα, πριν από 34 εκατομμύρια χρόνια, δημιουργήθηκαν εξαιτίας έντονων τεκτονικών διεργασιών στον ελληνικό χώρο 3 αύλακες, 3 δηλαδή επιμήκεια βλακοειδή βυθίσματα, του Εύρου, του Αξιού και η Μεσοελληνική, που πληρώθηκαν με μολασσικά ειζήματα. Η σπουδαιότερη από τις αύλακες αυτές ήταν η Μεσοελληνική, με μήκος 160 χιλιόμετρα, πλάτος 60 και διεύθυνση ανάπτυξης από βορειοδυτικά προς νότιο-ανατολικά. Άρχιζε από την περιοχή της Αλβανίας και επεκτηνόταν προς νότο στις περιοχές Καστοριάς, Γρεβενών και Καλαμπάκας. Στην άβλακα αυτή είχαμε πριν από 18 εκατομμύρια χρόνια την απόθεση διαφόρων δελταϊκών υλικών σε πάχους περίπου 3 έως 5 χιλιόμετρων, κροκάλες, ψαμίτες και μάριες και άλλα, γνωστά με τον όρο μολάσσα. Τα υλικά αυτά αποτέθηκαν αρχικά σε θαλάσσιο και στη συνέχεια σε ποτάμιο, λιμναίο ή τελματικό περιβάλλον προς το τέλος της ορογενετικής διαδικασίας. Από το υλικό αυτό δημιουργήθηκαν οι μετεωρίτικοι βράχοι. Στην περιοχή που σήμερα βρίσκονται τα μετέωρα, σύμφωνα με την επικρατέστερη θεωρία του Γερμανού γεωλόγου και γεωγράφου Άλφρεντ Φίλιψον, σχηματιζόταν το δέλτα ενός ποταμού που κατέβαινε από τη Δυτική Μακεδονία μεταφέροντας φερτά υλικά και αποθέτοντάς τα στο σημείο αυτό όπου ξεκινούσε μια μεγάλη λίμνη που κάλυπτε με το νερό της όλη τη Θεσσαλία. Όταν μετά από σεισμούς και άλλες τεκτονικές διεργασίες άνοιξε μια δίωδος στα Τέμπη και άρχισε το νερό της λίμνης να χύνεται στο Αιγαίο πέλαγος, αποκαλύφθηκαν στην περιοχή των μετεώρων μεγάλοι λόφοι που είχαν σχηματιστεί από τα φερτά υλικά. Στη συνέχεια, λόγω της συνεχιζόμενης τεκτονικής δραστηριότητας, παρατηρήθηκε βύθιση του πυθμένα της Λεκάνης, σημερινή πεδιάδα της Θεσσαλίας, σε συνδυασμό με την υδάτινη και αιωλική διάβρωση των παρακείμενων λόφων. Η αιωλική διάβρωση διαδραμάτισε δευτερεύοντα ρόλο στη σημερινή μορφολογία των μετεώρων. Συντέλεσε όμως τη δημιουργία σπηλαιωδών σχηματισμών, λόγω στροβιλισμού των διαφόρων υλικών εντός αυτών με τη δράση του ανέμου. Έτσι προέκυψαν τα βράχια των μετεώρων, που αποτελούνται από συμπαγείς σχηματισμούς κροκαλών και ψαμιτών ποτάμιας προέλευσης, οργανωμένων σε επάλληλα στρώματα με κλίση από βορρά προς νότο, που έχουν συγκολληθεί με τη βοήθεια του ανθρακικού ασβεστίου και παρουσιάζονται συμπαγή και συνεκτικά. Από μακριά ξεχωρίζουν ως παράλληλες γραμμώσεις στις πλευρές των βράχων.
και οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς συμφωνούν με τις παραπάνω απόψεις για τη δημιουργία του γεωτοπίου των μετεώρων. Ο Ηρόδοτος αναφέρει πως η Θεσσαλία παλιά ήταν λίμνη, κλεισμένη γύρω-γύρω από βουνά, στην οποία ενείχαν τις εκβολές τους 5 ποταμοί. Μετά από κάποιο σεισμό, ανοίχτηκε μια δίωδος και το νερό της λίμνης σχήθηκε στη θάλασσα. Παρόμοιες απόψεις παραδίδει και ο Στράβωνας. Αναφέρει ότι η έφορη Θεσσαλική χώρα παλιά ήταν μια εκτεταμένη λίμνη με υψηλές βραχώδεις ακτές και ότι μετά από σεισμό άνοιξε κάποιο ρήγμα στα τέμπη και ο ποινιός σχήθηκε στη θάλασσα, μετατρέποντας έτσι τη λίμνη σε έφορη πεδιάδα. Ανάμνηση των συγκλονιστικών γεωλογικών μεταβολών που θα έγιναν στη Θεσσαλία και εξαιτίας των οποίων σχηματίστηκαν και οι βράχοι των μετεώρων, έχουμε στους μύθους της γιγαντομαχίας, της πάλης του Δία και των Ολύμπιων θεών με τους γίγαντες, καθώς και στο γεγονός ότι ο Ποσειδών, που κατά τον Πίνδαρο στη Θεσσαλία λεγόταν Πετρέος, είχε την έδρα του στην κοιλάδα των Τεμπών.